Καθώς προχωρώ στην παρουσίαση των free practice, τι καλύτερο να ρίξουμε μια ματιά στις αναβαθμίσεις που έφεραν οι ομάδες. Ναι, το Ιταλικό Grand Prix είναι πιο ζωντανό σε αυτόν τον τομέα από το Ολλανδικό. Οι ομάδες ακόμα βελτιώνουν τα αυτοκίνητά τους. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιοι έχουν φέρει καινούργια κομμάτια. Όπως γνωρίζετε, οι ομάδες φέρνουν είτε circuit specific, όπως βλέπετε εδώ στη McLaren, κομμάτια τα οποία ουσιαστικά δεν απαιτούν ιδιαίτερους πόρους από την ομάδα για την εξέλιξη. Απλά είναι κάποιες πολύ μικρές αλλαγές στα ήδη υπάρχοντα κομμάτια για να ταιριάξουν με τις απαιτήσεις της κάθε πίστας. Ενώ από την άλλη, όπου βλέπετε performance, αυτά τα κομμάτια θέλουν πολύ περισσότερη ανάλυση και έξοδα για την παραγωγή και την εξέλιξή τους και είναι πραγματικά μια αναβάθμιση που πολύ πιθανώς να τη φέρνουν από εδώ και πέρα σε κάθε αγώνα. Όπως βλέπετε λοιπόν, η McLaren έχει τα περισσότερα κομμάτια, είναι circuit specific, είναι η εμπρός και η πίσω αεροτομή, αλλά έχει φέρει καινούριο fairing για την εμπρός αεροτομή για να κατευθύνει καλύτερα με λιγότερο drag τον αέρα προς το πίσω μέρος του αυτοκινήτου. Η Ferrari έχει φέρει δύο performance κομμάτια για τις δύο πίσω αεροτομές και μια πολύ μικρή αλλαγή για την εμπρός αεροτομή. Όπως έχετε ενημερωθεί από τη σελίδα μας στο Instagram, έχει εξελίξει την περσινή αεροτομή που είχε φέρει πάλι εδώ και είναι η μεγάλη ελπίδα του Leclerc για την νίκη εδώ. Η Red Bull είναι η ομάδα που έχει φέρει τις περισσότερες αναβαθμίσεις σε αυτό το Grand Prix. Πάλι δεν σταματάει να δουλεύει αυτή η ομάδα. Έχει φέρει αναβαθμίσεις μάλιστα και στο πάτωμα και στα περιφερειακά του πατώματος. Καμία από τις αναβαθμίσεις δεν είναι circuit specific. Όλα είναι performance. Και η Mercedes έχει φέρει τρία performance. Πίσω αεροτομή γύρω-γύρω από το πάτωμα αλλά και εμπρός αεροτομή. Η Aston Martin έχει φέρει απλά ένα circuit specific. Το ίδιο συμβαίνει και με την Haas. Η RB είναι μισά-μισά. Έχει φέρει floor body, δηλαδή όπως και η Aston Martin, και το κάλυμα του κινητήρα. Αυτά είναι performance. Όλα αυτά είναι για καλύτερη απόδοση της αεροδυναμικής γύρω από το αυτοκίνητο. Ενώ έχει φέρει μάλιστα και καινούριους καθρέφτες για μικρότερο drag, και αυτό φυσικά είναι μόνο για τη Monza. Η Williams έχει φέρει performance αναβάθμιση για την πίσω αεροτομή και μάλιστα λέει ότι θα τη δοκιμάσει πρώτα να δει αν ταιριάζει. Σε κάθε περίπτωση λέει ότι μάλλον θα βάλει την εμπρός αεροτομή που είναι circuit specific, έτσι κι αλλιώς στο αυτοκίνητό της, ανεξάρτητα από την πίσω αεροτομή.